Κεκούλες μου, τι σας έχω σήμερα? Θέλω να σας πω για αυτά τα φοβερά αφρόλουτρα που έχουμε, τα οποία πολλές από εσάς τα γνωρίζετε ήδη, αλλά σήμερα να σας εξηγήσω λίγο κάποια πράγματα. Όλα τα αφρόλουτρα δεν είναι ίδια. Πώς να το κάνουμε? Τα δικά μας χαρίζουν φανταστική επιδερμίδα χωρίς να την ξηραίνουν, καθώς περιέχουν οργανική aloe vera και χρησιμοποιώντας τα με τα body lotion έχουμε ένα υπέροχο καταπληκτικό άρωμα όλη μέρα, αντί να φορέσουμε άρωμα. Στη σειρά έχουμε το Salty Coconut που μυρίζει καλοκαίρι, το Gardenia Mask που έχει αυτούς τους τόνους των κρίνων και της γαρδένιας και μυρίζουν άνοιξη φυσικά, το Sweet Lilies που είναι λίγο πιο έντονο άρωμα, ειδικά για πιο σεξι κορίτσια, και το Rose Powder, το οποίο μυρίζει πούδρα και καθαριότητα για να αισθάνεστε άνετα όλη μέρα. Αυτά από τα αφρόλουτρά μας, σας φιλώ.